Λοιπόν, μετά την ανάρτηση που κάναμε με τα εντομοαποθητικά, είπα το, εντομοαποθητικά προϊόντα τιτσερωτών, λάβαμε αρκετές ερωτήσεις όσον αφορά του αν είναι άοσμα, αν είναι όντως αποτελεσματικά. Έτσι έφερα σας και εγώ, τον Γιώργο, ο οποίος τεσταρέντα. Λοιπόν, Γιωργάκη, την προηγούμενη Κυριακή τι έπαθες? Με δάγκωσε στη σκηνή στο πόδι, Και είχες? πολύ φαγούρα, σε σημείο που έβγαλα πληγή. Και η μάμα τι έφερε, τι έκαμε? Έφερε τα σερωτό, τα Afterbite, που τα βρίσκεις μόνο στα φαρμακεία. Και τι κάναμε με τα stickers που είχε μέσα? Έβαλαμε το τσιρωτάκι πάνω στο πόδι. Και εκεί που είχες το εκεί που είχα το σπυράκι, πάνω στο σπυράκι. Ένιωσα ανακούφιση? Ναι, νιώθα πολύ ανακούφιση και έπαιξα και είχα στο μετώπο. Χωρίς μουρμούρα. Και την επόμενη εβδομάδα είχες καθόλου κουνούπια πάνω στο σπυράκια? Όχι, γιατί μου βάλουν αυτά τα τσερότο η μάμα πάνω στο κρεβάτι, τα οποία είναι για παιδάκια. Αυτά είναι για τους μεγάλους. Αυτά είναι μια κρεμούλα για τα παιδάκια. Αουσμή, ευρέφη. Και αυτό, σπρέι λοσιόν, που βάζεις άλλο έντομα αποθετικό. Λοιπόν, έτσι, από πρώτο χέρι σας λέει ότι μετά το δάγκωμα το Afterbite παίρνει μακριά τη φαγούρα και οι πατσούες που βάλεις πάνω στο κρεβάτι πάλι λειτουργήσαν πάρα πολύ θετικά, γιατί δεν είχαν οποιοδήποτε δάγκωμα όλη την εβδομάδα. Αυτά. Όλα στα φαρμακεία. Bye. Bye. Bye.